Λειτουργία κυβωτίου ταχυτήτων. Έχετε αναρωτηθεί ποτέ τι συμβαίνει στο αυτοκίνητό μας όταν πιάνουμε το λευγέ ταχυτήτων και αλλάζουμε ταχύτητες? Ποιος είναι ο λόγος ύπαρξης του κυβωτίου και ποια είναι η λειτουργία του? Το κυβότιο ταχυτήτων είναι ένα συμπλέγμα γραναζιών που βρίσκεται μεταξύ του συμπλέκτη και του κεντρικού άξονα μετάδοσης κίνησης στο διαφορικό. Σκοπός του είναι να μεταφέρει την ισχύ από το συμπλέκτη στο διαφορικό και από εκεί στους τροχούς. Με άλλα λόγια, προσαρμόζει τη ροπή και τις στροφές του κινητήρα στις ανάγκες της κίνησης. Στο μηχανικό κυβότιο 4 ταχυτήτων, ο πρωτεύων άξονας συνδέεται με τον κινητήρα του αυτοκινήτου. Ο ενδιάμεσος άξονας παίρνει κίνηση απευθείας από τον πρωτεύοντα άξονα. Ο δευτερεύον άξονας παίρνει κίνηση από τον ενδιάμεσο άξονα και συνδέεται με τους τροχούς του αυτοκινήτου. Στον πρωτεύοντα άξονα προσαρμόζεται ο συμπλέκτης, ο οποίος αποσυμπλέκει και συμπλέκει το κυβότιο από την περιστροφή του πρωτεύοντα άξονα. Τα γρανάζια του πρωτεύοντα και του ενδιάμεσου άξονα είναι ολόσωμα με τους άξονες και περιστρέφονται μαζί με αυτούς. Ωστόσο, τα γρανάζια του δευτερεύοντα άξονα δεν είναι ολόσωμα με τον άξονα, αλλά περιστρέφονται ελεύθερα γύρω από αυτόν. Ο συγχρονιστής είναι υπεύθυνος για την εμπλοκή και απεμπλοκή των γραναζιών πάνω στον δευτερεύοντα άξονα. Για να μπει η πρώτη ταχύτητα, πρέπει ο οδηγός να πατήσει το συμπλέκτη για να αποσυμπλέξει το κυβότιο ταχυτήτων από τον πρωτεύοντα άξονα. Στη συνέχεια, μέσω του μοχλού ταχυτήτων, μετακινεί τον συγχρονιστή και κλειδώνει πάνω στο δευτερεύοντα άξονα το γρανάζι που αντιστοιχεί στην πρώτη ταχύτητα. Πατώντας πάλι τον συμπλέκτη, ο οδηγός συμπλέκει το κυβότιο ταχυτήτων με το πρωτεύοντα άξονα και μεταδίδεται η κίνηση από τον κινητήρα. Μέσω του δευτερεύοντα άξονα μεταδίδεται κίνηση στο διαφορικό και στις ρόδες του αυτοκινήτου. Ο οδηγός, για να αλλάξει ταχύτητα από πρώτη σε δευτέρα, μέσω του συμπλέκτη αποσυμπλέκει το κυβότιο από την περιστροφή του πρωτεύοντα άξονα. Στη συνέχεια μετακινεί το συγχρονιστή και κλειδώνει πάνω στο δευτερεύοντα άξονα το γρανάζι που αντιστοιχεί στη δεύτερη ταχύτητα. Συμπλέκει τον πρωτεύοντα άξονα μέσω του συμπλέκτη με το κυβότιο ταχυτήτων και έτσι μεταδίδεται κίνηση από τον κινητήρα στο κυβότιο ταχυτήτων και κατά συνέπεια στις ρόδες του αυτοκινήτου. Με την ίδια διαδικασία γίνεται η αλλαγή από δευτέρα σε τρίτη ταχύτητα και από τρίτη σε τετάρτη ταχύτητα.